Ελματάκι μόλις το έχουμε αγοράσει, υπέροχο. Πάνω κάτω μέρος το ξεχωρίζουμε από τα φτάκια. Ωραία, τα φτάκια είναι στο κάτω μέρος. Έχουμε δύο επιλογές να βάλουμε τα κρικάκια μας. Κάτω και πάνω. Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν πάει κάτω, πάει πάνω. Ωραία, άρα αυτό θα έρθει εδώ μέσα. Είπαμε, κατεβάζουμε, δημιουργούμε χώρο. Πάμε το κρικάκι έτσι και έρχεται κόντρα. Οπότε παίρνουμε εδώ τους σχημάντες, κλείνουμε το μαξιλαράκι. Αντίστοιχα, εδώ υπάρχει και ρεγουλατόρος. Αν είναι κάτι πιο ψηλό, πιο κοντό, υπάρχει ένα περιθώριο για να μπορέσετε να το κάνετε, ανάλογα τις ανάγκες σας. Εδώ υπάρχει για αισθητικούς λόγους ένα λαστιχάκι, ίσα ίσα να κρατάει λίγο παραπάνω. Και εδώ ανοίγουμε το φερμουάρ για να περάσουμε τη ζώνη μας. Τώρα, εάν δεν έχουμε ISOFIX όπως εδώ, το κλείνουμε και κρατάμε μόνο τη ζώνη μας. Μπαίνει εύκολα, βγαίνει εύκολα. Από κάτω διαβροχοποίηση, κάνουμε τη δουλειά μας.